χτύπηστε, αλλά όχι κατά τον τρόπο. Να καλημερίσουμε, χαιρόμαστε που ήρθατε στην εκπομπή. Έσω και άρχισες λίγο, 12 και 37. Πώς ήρθατε? Ωραίο που κάμισο που είδες ότι είναι κόκκινο. Κοκκινίζει. Και δεν είναι το ίδιο που φοράγες χθες, είναι άλλο. Ότι δεν είναι το ίδιο, δεν είναι το ίδιο που φοράγες την περασμένη εβδομάδα. Εγώ έχω το θάρρος και λέω, από τότε που είχα μαύρα μαλλιά μέχρι τώρα που άσπισαν, ένα σακάκι έχω και φοράω και τα τελευταία χρόνια δεν κουμπώνει, το έχω ξεσπούσει. Γιατί δεν ξέρω ότι έχεις ένα πουκάμισο. Όχι, ένα έχω δύο. Έχεις δύο πουκάμισο. Ρώσε και τα δύο. Έλα, δύο μηνύματα γιατί ο Ρέντης είναι έτοιμος. Ωραία, ο Σπύρος. Είναι πολύ χαρούμενος. Όχι, όχι. Είπαμε. Προλαβαίνει να στέλνει και μηνύματα από εκεί εδώ. Η Γενική Διεύθυνση. Ναι. Όλο το τύπο. Λοιπόν, ο Σπύρος είναι πολύ χαρούμενος με την οικογένειά του γιατί έχουν φτιάξει ένα ωραίο χαρτέτο στις φωτογραφίες μας. Να το δω. Είναι 1,90 στη μακριά. Να το δω. Έλα, στον πόη μου είναι. Ωραίο, μπράβο φίλε. Ωραία. Στον πόη μου στους καμνείς. 1,90 δεν το έλεγα, αλλά τέλος πάντων. Ποιο τον εδώ? Όχι, εσένα. Έχω δυνατά, γιατί το. Συνέχισε. Ο Τάσος ο Τριανταφύλλου, ωραία εικόνα από τον όμορφο Βόλο. Από ψηλά. Από ψηλά το λέω, μιλάμε λίγο από πάνω. Η Λουίζα από την όμορφη Νάξο. Πούτι. Έρχεται. Γεια σου Λουίζα. Ο δρόμος που οδηγεί στο Πορτάρ. Στην Πορτάρα. Ακριβώς. Η Καλλιόπη από τη Χίο. Πολύ ωραίο. Η αγαπημένη μας τηλεθεάτρια η Ευθαλία. Κάνω σε ό,τι πεις, ακούγεται. Είναι. Ναι, να δω τι θα πει τώρα. Η όμορφη. Η Ευθαλία, η φίλη μας από το όμορφο εστιατόριο που έχει στην Καστοριά. Δώσ' του πλάνο. Τίποτα. Δεν έχω να πω τίποτα. Πάμε σε άλλη πόλη. Και αυτό που πέρασε ήταν το Ναύπλιο, από το φίλο μας το Μάνο. Ένα τελευταίο. Η Νιώδη από Αγγίαλο Βόλου. Τέλεια. Και εδώ. Η Νιώδη από Αγγίαλο Βόλου. Αυτό γιατί ήταν και το προηγούμενο. Είναι αυτό το καθέβασμα. Πολύ ωραίο αυτό που κάνει ο καιρός, Τι καλή τέχνη. Άμα πέσει και η επόμενη φωτογραφία, ο Σίμος. Πούντος. Έρχεται. Ναι, ωραία. Ο Σίμος. Μπράβο, φίλε, για το πρόγραμμα Color Correction. Το στηρίζουμε από όπου και από έρχεται. Ό,τι κινητό και να έχεις, είσαι καταπληκτικός. Είναι ένα όμορφο χωριό που λέγεται Λιψιά στην Καστοριά. 50 χιλιόμετρα. Ούτε εσύ το χωριό, ένα παγκάκι βλέπω. Κάτσε να δω. Λίγο έξω από την Καστοριά. Στο βάθος, ναι. Μα μου έχει βάλει τον ευρυγόνιο φακό. Πού να δω. Δεν έχουμε και αιτήσια, δεν έχουμε και την ώρα του Νάσιου. Ο Ρέντης, Μαρίζα Λιναρδάτου, πάμε, δώσε. Έχει ξεκινήσει λίγο εδώ η παρέλαση, γίνεται ένας χαμός όμως μπορείς να δεις και μόνος σου. Μικροί και μεγάλοι έχουν ξεκινήσει, περνάνε υπέροχα. Όπως βλέπετε τραβάνε φωτογραφίες, πήρε ο κόσμος. Καλημέρα σας. Χαίρετε. Έχετε πει. Εγώ για τσιγάρα ήρθα να πάρω. Και κάτι διευθυντές του Παπαδημόντος και πρέπει να κάνω κανάλι. Καλημέρα, καλή Σαρακοστή. Επίσης. Καλημέρα. Δεν Σαρακοστή άμα είναι 50 μέρες. Αν υπάρχει μια κόψη, είναι 47. Ναι, γιατί τώρα είναι 47. Τι ωραία περούκα είναι αυτή που φοράτε. Χρόνια πολλά, καλή Σαρακοστή και υγεία σε όλους. Να είστε καλά. Καλημέρα σας. Καλημέρα, καλή Σαρακοστή να έχουμε. Με υγεία πάνω απ' όλα. Πάμε να δούμε και το άλλο γκρουπ. Πάμε. Καλημέρα σας. Προχωράμε να Δεν μπορούν να μιλήσει πολλοί καραβανιστές, είναι πολλοί. Πρέπει να πάρουμε όλες. Θα πάρουμε και το δελτίο. Πάμε να προλάβουμε να ρίξουμε εικόνα. Για να δούμε και την άλλη τα γκρουπ που έρχονται. Τώρα έρχεται το επόμενο άρμα. Τα λουλούδια. Θα είχαμε δει την προετοιμασία πριν. Χαμός, κανονός. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Να σου πω, πάμε να προχωρήσουμε. Μην βάλεις άλλη συνέντευξη για να προλάβουμε. Πάμε πιο κάτω να δούμε. Τέλεια. Άρα μην τρέχετε παιδιά. Βάλα και σκάλες και πήγαν απάνω. Και εξέδρες. Χαμός. Είναι καπνίζω που βλέπαμε το Εδώ έχουμε και τη cheerleader. Ωραίο. Έλα φιλιά πολλά, καλή διασκέδαση κύριε Χρήστο, λόγω σε εσάς. Θα καλημερίσουμε τον Σπύρο Νάσκιο που ήρθε πριν από 5 λεπτά. Καλημέρα, παιδιά, τι κάνουμε. Καλημέρα. Ναι, Χρήστο. Η Κρικρή γιορτάζει 70 χρόνια λειτουργίας στην Ελλάδα. Μάλιστα γιορτάζει αυτή τη σημαντική επέτειο δημιουργώντας το εργοστάσιο παγωτού από την Κρικρή, θεματικό πάρκο και μουσείο.
Πρόκειται για ένα σύγχρονο θεματικό πάρκο στην πόλη των Σερών, το οποίο αποτελεί το δώρο της στην ελληνική κοινωνία που της δείχνει έμπρακτα όλα αυτά τα χρόνια την εμπιστοσύνη της. Ας παρακολουθήσουμε το βίντεο. Το 2024 αποτελεί χρονιά ορόσημο για την ελληνική γαλακτοβιομηχανία Κρικρή, συμπληρώνοντας φέτος 70 χρόνια σταθερής αναπτυξιακής πορείας, προσφοράς και καινοτομίας στην Ελλάδα. Ο πατέρας μου το 1954, ο Γιώργος Συνάδος, ξεκίνησε ένα μικρό εργαστήριο ζαχαροπλαστικής και παγωτού. 70 χρόνια μετά από ένα συναρπαστικό ταξίδι, η εταιρεία Κρικρή αποσχολεί πάνω από 600 εργαζόμενους και εξάγει σε όλο τον κόσμο σε πάνω από 40 χώρες. Για αυτήν την εκπληκτική πορεία της Κρικρή θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τους εργαζόμενους, τους πελάτες μας και τους συνεργάτες μας. Η εταιρεία ανταποδίδει την εμπιστοσύνη του κοινού και γιορτάζει αυτή τη σημαντική επέτειο δημιουργώντας το πρώτο θεματικό πάρκο εργοστάσιο παγωτού στην Ελλάδα. Είναι ένα πρωτοποριακό πάρκο εκπαιδευτικού και ψυχαγωγικού χαρακτήρα για μικρούς και μεγάλους. Πόλος τουριστικής έλξης για την πόλη των Σερών και σημείο αναφοράς για τη βιομηχανία του παγωτού στην Ελλάδα. Νιώθοντας ευγνωμοσύνη για την τοπική κοινωνία, φτιάξαμε ένα μοναδικό για τα ελληνικά δεδομένα μουσείο παγωτού, θεματικό πάρκο που δεν έχει ξαναγίνει. Στόχος μας να δημιουργήσουμε πόλο έλξης στην περιοχή μας από χιλιάδες μαθητές και χιλιάδες τουρίστες από την Ελλάδα και από τα Βαλκάνια. Το εργοστάσιο παγωτού από την Κρικρή, θεματικό πάρκο και μουσείο, είναι ένα φιλόξενο και βιωματικό πάρκο και μουσείο παγωτού σε έναν ειδικά σχεδιασμένο χώρο 2.000 τετραγωνικών μέτρων, τμήμα ενός σύγχρονου βιωματικού χώρου, όπου οι επισκέπτες θα ξεναγούνται σε 6 διαφορετικές αίθουσες, ταξιδεύοντας στον χρόνο. Ανακαλύπτουν τα μυστικά του παγωτού, την ιστορία και την εξέλιξή του. Μάλιστα, στο τέλος μπορούν να παρασκευάσουν και να δοκιμάσουν τη δική τους αγαπημένη γεύση στο εργαστήρι παγωτού. Σας ευχαριστώ όλους από καρδιάς, γιατί τα 70 χρόνια είναι μόνο η αρχή. Είμαστε αισιόδοξοι για το αύριο.